Πάμε στο Θεσσαλό. Αλλάζουμε θέμα ακριβώς. Πάμε όχι απλά στο Θεσσαλό, σε έναν άνθρωπο με ευρωπαϊκή προοπτική και όλες τις φορές που τον φιλοξενήσαμε εδώ, μας κατέθεσε εδώ στο τραπέζι αυτή την ευρωπαϊκή προοπτική, που την ακούσα από λίγους, για να είμαστε ειλικρινείς. Έχουμε μαζί μας τον Ανδρέα Ζαμπούκα, υποψήφιο ευρωβουλευτή με τη Νέα Δημοκρατία. Ανδρέα, καλημέρα. Καλημέρα. Καλώς ήρθες, Ανδρέα, με την άλλη σου ιδιότητα τώρα. Ναι, είναι η πρώτη φορά που έρχομαι στο καινούριο στούντιο. Είναι εξαιρετικό. Ναι, τι να κάνω, αλλάζω κάθε μέρα. Είδα λιωμένα τα προηγούμενα, γι' αυτό. Δίνει όντως αγώνα ο Ανδρέας. Θέλω λίγο να μας πεις για αυτό όμως που ανέφερα. Όσες φορές σε φιλοξενήσαμε, σου μιλάμε βέβαια στον πληθυντικό, στον ελληνικό. Στον ελληνικό να μου μιλάτε, γιατί αυτό που γίνεται με τους υποψήφιους που πριν μιλούσαν στον ελληνικό και ξαφνικά τη μία μέρα στην άλλη αλλάζει, είναι εντάξει, υποκριτικό. Εγώ μπορώ να σε λέμε και κύριε Πολιτευτά για την ώρα. Και κύριε... Μα τώρα συνάδελφοι να λένε κύριε Ζαμπούκα. Κύριε Ευρωβουλευτά. Ο Ανδρέας είναι ένας άνθρωπος, ρε παιδί μου, αυθεντικός, αληθινός, οπότε δεν θα το αλλάξουμε ξαφνικά. Ανδρέα, λοιπόν, όλες τις φορές που σε φιλοξενήσαμε εδώ, μας μίλαγες για την Ευρώπη. Για όλα αυτά τα θέματα, τα ζητήματα που είναι ανοιχτά στο τραπέζι της Ευρώπης και για τα οποία θέλεις να είσαι εκεί, προκειμένου να επηρεάσεις εξελίξεις προς όφελος της Ελλάδος ασφαλώς. Ναι, γιατί είναι απολύτως φυσιολογικό να είναι συνδεδεμένη η Ευρώπη με όλων μας τα συμφέροντα. Δηλαδή, δεν υπάρχει κάτι που να μην περνάει από τις Βρυξέλλες. Αυτό το έχουμε ξανασυζητήσει εδώ. Δεν το καταλαβαίνει ο κόσμος, γιατί τα πολιτικά συστήματα δεν τον αφήνουν να το καταλάβει. Δηλαδή, όλες οι κυβερνήσεις σε όλη την Ευρώπη καρπώνονται οτιδήποτε έρχεται από τις Βρυξέλλες και το περνάνε ότι το κάνουν οι ίδιες. Οι ίδιες πολλές φορές διαχειρίζονται πράγματα που ήδη έχουν αποφασιστεί στις Βρυξέλλες. Ελοχεύει κίνδυνος να πάει ο πολίτης, ο ψηφοφόρος στην κάλπη στις 9 Ιουνίου με λάθος ατζέντα? Θα έλεγα ότι είναι δεδομένο ότι θα πάει με λάθος ατζέντα. Βλέπουμε. Γιατί στο εσωτερικό κάθε κράτους η ατζέντα είναι εθνική. Δεν είναι μόνο σε εμάς. Το λέω, παρακολουθώ τι γίνεται στην προεκλογική εκστρατεία στην Ευρώπη και σε άλλα πολιτικά συστήματα. Είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα. Τους απασχολούν τα εσωτερικά τους. Το άλλο είναι ότι ο κόσμος δεν πολύ ενδιαφέρεται ακόμα. Δηλαδή θα εντατικοποιηθεί το ενδιαφέρον από σήμερα, αυτές τις 3 τελευταίες εβδομάδες. Τι κάνετε για να το ξυπνήσετε τον κόσμο? Τι κάνουμε? Κάνουμε πολλά πράγματα. Ναι. Κοίτα, ως Νέα Δημοκρατία κινούμαστε σε όλη τη χώρα. Και εσύ προσωπικά? Ναι, βέβαια, αν παρακολουθεί κανείς τον Ανδρέα μέσα από τα social media. Πρώτα, όταν έχεις έναν Κυριάκο Μητσοτάκη, ο οποίος έχει αυτή την απίστευτη ενέργεια και βρίσκεται μπροστάρης. Ναι, σε μία μέρα σε 5 διαφορετικές πόλεις, είναι δεδομένο ότι όλοι ακολουθούν με την ίδια τάση από πίσω. Στο φρενήρι ρυθμό. Στο φρενήρι αυτό ρυθμό ακολουθούν όλοι. Αυτό δείχνει δηλαδή. Σας έχει συμπαρασύρει λοιπόν όλους για καλό, βέβαια. Βέβαια. Και πιστεύω ότι φτάνοντας μέχρι τις κάλπες, ότι οποιαδήποτε γκρίνια υπάρχει στον κόσμο κτλ. Θα αμβληνθεί. Θα καταλάβουν ότι μόνο η Νέα Δημοκρατία πρέπει να δημιουργήσει αυτό το δίκτυο σταθερότητας και για την επόμενη μέρα. Ανδρέα, τι ακούς εσύ από τον κόσμο? Πηγαίνεις και στη Θεσσαλία, Τρίκαλα και γενικότερα ανά την Ελλάδα περιοδεύεις. Τι είναι αυτό που σου λέει ο κόσμος? Δεν πάω μόνο Θεσσαλία, γυρνάω όλη την Ελλάδα. Αυτή τη βδομάδα θα είμαι στην Κρήτη. Να τα πούμε λοιπόν. Θα ανακοινώσω το πρόγραμμά μου. Την Πέμπτη θα είμαι στην Κρήτη. Οπωσδήποτε και στην Πελοπόννησο την ερχόμενη, στην Πάτρα. Γυρνάω παντού. Τι ακούω? Υπάρχει ένας δισταγμός, γιατί όταν κυβερνάει κανείς 5 χρόνια, οπωσδήποτε δεν τα κάνει όλα καλά. Από την άλλη όμως, δεν βλέπω ότι μπορούν να εμπιστευτούν κάτι άλλο οι άνθρωποι. Πάλι τα ποσοστά της Νέας Δημοκρατίας σε σχέση με τις ευρωεκλογές, δεν μπορούμε να περιμένουμε κάτι το 41% οπωσδήποτε τώρα. Εδώ είναι εντελώς αναλογικό ίσως το σύστημα, σε εισαγωγικά, το οποίο οι άνθρωποι μπορεί να θέλουν να διαμαρτυρηθούν κιόλας. Αλλά εγώ πιστεύω ότι θα φτάσουμε και το 35%. Από εκεί πέρα όμως αυτό γεννά περισσότερες υποχρεώσεις για το μέλλον. Γιατί όταν συνεχίζουν να σε εμπιστεύονται, εσύ πρέπει να φανείς ακόμα πιο αντάξιος των προσδοκιών τους. Δηλαδή να προχωρήσεις σε περισσότερες μεταρρυθμίσεις και να κλείσεις όσες πληγές έχουν ανοίξει μέχρι τώρα. Δηλαδή, σου γεννά υποχρέωση αυτό. Δεν είναι ότι σε εμπιστεύονται γιατί τα κάνεις όλα καλά. Εκεί έχουμε μεγάλη ευθύνη. Γιατί πια κι εγώ έχω εμπλακεί και εγώ πια κυκλοφορώ με τη σημαία της Νέας Δημοκρατίας και αισθάνομαι κι εγώ συνυπεύθυνος για διάφορα πράγματα. Βέβαια, Ματίνα, πρέπει να ξέρεις ότι ο προεκλογικός αγώνας δεν είναι για όλους το ίδιο εύκολος ή για όλους δύσκολος είναι, αλλά για κάποιους είναι ακόμα πιο δυσκολότερος. Γιατί αυτή η άτιμη αναγνωρισιμότητα.
Η αναγνωρισιμότητα είναι πολύ μεγάλη υπόθεση. Μόλον ότι εγώ ως δημοσιογράφος, εντάξει. Εσύ είσαι. Την έχεις ένα βαθμό, παιδιά, στον group των famous. Υπό την έννοια ότι συμπλήρωνες πάντα. Έδινες το παρόν σε δημοσιογραφικά τραπέζια, γνωμοδοτούσες, έγραφες κιόλας, έγραφες. Έχω γράψει χιλιάδες άρθρα. Ένα άρθρο ενδιαφέρον. Ματίνα, διάβαζα ένα άρθρο ενδιαφέρον, μια παρέμβαση του Ανδρέα Ζαμπούκα σχετικά με τη Θεσσαλία στα παραπολιτικά του Σαββατοκύριακο. Ναι, και μιλούσες για τον Οργανισμό Διαχείρισης Υδάτων. Για 4 μύθους. Ακούγονται πολλοί μύθοι εκεί πέρα, τους οποίους εκτρέφει και ο ΣΥΡΙΖΑ και γενικά η αντιπολίτευση. Και εκεί εξηγώ λίγο πολύ ότι ο νέος οργανισμός είναι δημόσιος, δεν πρόκειται να ιδιωτικοποιηθεί κανένα νερό κτλ. Χρειάζεται και επικοινωνία για τη Θεσσαλία, γιατί στη Θεσσαλία θα πέσουν πάνω από 3 δισεκατομμύρια ευρώ. Κάποιος πρέπει να το εξηγήσει στους ανθρώπους πώς πάνε αυτά τα χρήματα, τι γίνεται, πώς τα εξασφαλίσαμε. Έχουμε ένα ζήτημα εκεί. Και υπάρχει και ένας λόγος παραπάνω, γιατί εκεί ο κόσμος έχει ταλαιπωρηθεί. Βεβαίως. Ενώ επί της ουσίας η κυβέρνηση έχει κάνει το σωστό. Έχει εξασφαλίσει ο Πρωθυπουργός με δική του πρωτοβουλία από την Ευρωπαϊκή Ένωση τεράστια ποσά. Αλλά πρέπει να το καταλάβει ο κόσμος, πρέπει να το πούμε με κάποιο τρόπο. Και να επικοινωνηθεί δηλαδή έτσι όπως πρέπει. Δηλαδή, βέβαια. Από εκεί πέρα, για να επανέλθω στο προηγούμενο, είναι δύσκολο ο άλλος να σε ταυτίσει με την υποψηφιότητα. Ο χρόνος είναι πάρα πολύ λίγος. Και ας πούμε, αυτή τη στιγμή μπορεί να με βλέπει στο παράθυρο και να θεωρεί ότι είμαι ο δημοσιογράφος Ζαμπούκας που τα λέμε εδώ και σχολιάζουμε. Τι να κάνουμε όμως, για μένα είναι πολύ τιμητικό το ότι είμαι σε αυτό το ευρωψηφοδέλτιο. Οπωσδήποτε θα δώσω τη μάχη μου μέχρι τελευταία μέρα όπως μπορώ. Και γιατί πιστεύω σε αυτούς τους ανθρώπους που με επέλεξαν, πιστεύω στον Κυριάκο Μητσοτάκη. Όπως είπαμε πριν, τόση ενέργεια δεν έχω ξαναδεί σε πολιτικό και σε ηγέτη. Είναι παράδειγμα προς μίμηση και σε ολόκληρη την Ευρώπη. Γι' αυτό και τον αντιμετωπίζουν και αναλόγως. Οπότε θα δώσω τη μάχη μου με τις Γιατί πρέπει να είσαι την επόμενη μέρα στην Ευρώπη, εκεί για τα θέματα που αφορούν στην Ελλάδα? Και με τι θα θέλεις να ασχοληθείς και πού να Λοιπόν, πέρα από τα βασικά, που είναι το δημογραφικό, η στρατηγική αυτονομία, η ευρωπαϊκή άμυνα, είμαστε ακρίτες της Ευρώπης, χρειαζόμαστε ασφάλεια. Πέρα από τα κονδύλια κτλ., το βασικότερο που έχει να κάνει ένας ευρωβουλευτής εκεί πέρα είναι οι δημόσιες σχέσεις. Και το λέω έτσι και ας παρεξηγηθεί κιόλας. Οι δημόσιες σχέσεις για τη χώρα του. Δηλαδή να αναστατώσει. Είναι το παν στα πάντα. Είναι το παν στα πάντα. Δηλαδή δεν μπορεί να υπάρχουν καταδικαστικά ψηφίσματα για την Ελλάδα. Ο Ευρωβουλευτής, ο Έλληνας, ο Ιταλός, ο Γάλλος πρέπει να υπερασπίζεται τα συμφέροντά του. Σε ό,τι αφορά εμένα, επειδή είμαι πολύ Έλληνας, θα υπερασπιστώ τα συμφέροντα της χώρας μου σε ό,τι αφορά το πώς τα αντιμετωπίζουν οι υπόλοιποι ευρωβουλευτές. Είναι άλλοι 700 ευρωβουλευτές. Όλοι αυτοί πρέπει να λατρέψουν την Ελλάδα και να τη σεβαστούν. Όχι να τη λατρέψουν για τον ωραίο καιρό, τη θάλασσα, το μουσακάκι και δεν ξέρω τι άλλο. Και τη διασκέδαση πάνω στο τραπέζι. Έτσι, να λατρέψουν. Αυτά έχουμε τόσα πολλά να δώσουμε και στην τεχνολογία και στην οικονομία και στις επενδύσεις. Είμαστε μια χώρα σύγχρονη, εξελισσόμαστε. Πρέπει να το σεβαστούν. Και έχουμε και κράτος δικαίου. Έχουμε μια δημοκρατία η οποία είναι παράδειγμα προς μίμηση. Έχουμε ατέλειες, αλλά έναντι των άλλων έχουμε πολλή ελευθερία ως άνθρωποι. Όλα αυτά τα πράγματα πρέπει να γίνουν γνωστά στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και να μην αφήσω κανέναν στην ησυχία του. Και μιας και είδα πριν για τους μοναχούς που ταξιδεύουν σε πρώτη θέση, όχι, ένας ευρωβουλευτής, ας πούμε, δεν πρέπει να ταξιδεύει σε πρώτη θέση. Γιατί συμβαίνει και αυτό. Ο κόσμος γκρινιάζει, το ακούω πάρα πολύ στις περιοδίες. Το ακούω, ότι γκρινιάζει για τους μισθούς, γκρινιάζει για το τι κάνουν εκεί οι ευρωβουλευτές. Λοιπόν, πρέπει να αλλάξουν κάποια πράγματα. Δεν εξαρτάται από εμάς, εξαρτάται από τις Βρυξέλλες, αλλά ας το έχουμε κατά νου. Κάτι τελευταίο, κάποια στιγμή μέχρι πρότινος το 3 έλεγε η Νέα Δημοκρατία σαν στοίχημα να είναι μπροστά, αλλά φαίνεται από τις δημοσκοπήσεις ότι πάει για το 33 των προηγούμενων ευρωεκλογών. Έτσι δείχνουν οι δημοσκοπήσεις. Εγώ είμαι αισιόδοξη για το 35. Είσαι αισιόδοξος ότι θα αλλά λέω, και... αυτό που είπα πριν, ότι αυτό γεννά υποχρεώσεις, δεν είναι για εφησυχασμό. Μάλιστα. Και από ό,τι σε βλέπουμε, Ανδρέα, είσαι έτοιμος για να δουλέψεις, να σηκώσεις τα μανίκια και να δουλέψεις. Δηλαδή, εγώ αυτό μόνο αυτό θα ήθελα, να δουλέψω. Θα ήθελα να έχω συστηθεί ήδη με κάποιο τρόπο τους προηγούμενους μήνες. Θα ήθελα να με ξέρει ο κόσμος, να αρθρώσω έναν πολιτικό λόγο και να βρεθώ εκεί και στη συνέχεια να δουλέψω. Όχι να σφίγγω χέρια, να χτυπάω πλάτες και να δείχνω φιλική διάθεση στον κόσμο. Αγαπώ τον κόσμο, είμαι άνθρωπος της επικοινωνίας. Βέβαια.
Μου αρέσει αυτό. Έχει την ευθύτητα μακριά. Εγώ επειδή το γνωρίζουμε και προσωπικά τον Ανδρέα Τζαμπούκα και δεν είναι τώρα ότι του κάνουμε καμιά γεωγραφία. Αλλά τις fake υποσχέσεις όλες. Ναι, εγώ θα στα κάνω όλα. Όχι, ο Μάγος Κουντίνη. Λέγαμε δεν γίνεται τώρα αυτό το πράγμα. Ζητάνε εισιτήρια για τον τελικό του Ολυμπιακού από μένα τώρα. Πού να δείτε τι τραβάνε κάτι βουλευτές και κάτι υπουργοί. Παιδιά, ένας πολιτικός, είτε πρόκειται για ηγέτη χώρας, είτε για βουλευτή, ευρωβουλευτή, δήμαρχο, οτιδήποτε, πρέπει να δουλεύει. Πρέπει να δουλεύει. Όλο αυτό το διάστημα. Αυτό που χρειάζεται να κρατήσουμε λοιπόν είναι ότι έχεις αυτή τη διάθεση, αυτή την όρεξη να δουλέψεις και όχι μόνο αυτό, έχεις και τα εφόδια, ώστε η δουλειά αυτή να καταστεί αποτελεσματική, παραγωγική για την Ελλάδα. Γνωρίζω όλους τους ευρωπαϊκούς θεσμούς πολύ καλά, χρόνια Βρυξέλλες. Αυτό είναι πολύ βασικό. Έχεις δουλέψει δημοσιογραφικά για την Ευρώπη και τα γνωρίζεις. Είναι κομμάτι σου. Λοιπόν, σε ευχαριστώ Ανδρέα, πολύ. σε ευχαριστούμε πολύ. Καλή επιτυχία. Καλή δύναμη, καλή επιτυχία και όλα τα καλά.